που ακολουθεί μετά και θα την γνωρίσει και ο κύριος Πανάκης, που είναι εδώ και πρόθυμος να απαντήσει. Η Μαρίνα είναι εδώ. Εξήγησέ μας, αγαπητή, άλλο ένα αποκλειστικό θέμα σου και σε ευχαριστούμε. Που μας κάνει την τιμή, κάνει ένα διάλειμμα από την εργασία της, είναι ξενοδοχοϊπάλληλος για να μιλήσει για το ζήτημα που αντιμετωπίζει, που το αντιμετωπίζει και πέρσι. Είναι επίσης μητέρα παιδιού αμαία του 15χρονου Δημήτρη, όπου πηγαίνει σε ειδικό κέντρο στη Ραθήνα. Η Μαρίνα μένει στην Ανάδυσσο, είναι τεράστια απόσταση στην Αττική αυτές τις δύο πόλεις. Και επειδή κρίθηκε άγωνος ο διαγωνισμός που κάνει η περιφέρεια προκειμένου εταιρείες να κάνουν δρομολόγια στα παιδιά, μετακινήσεις, δεν μπορεί ο Δημήτρης και κάθεται με τον παππού του να πάει στο ειδικό κέντρο. Σωστά τα λέω, Μαρίνα μου? Καλησπέρα, κύριε αγαπητή Μαρίνα, κύριε Κακαρούντα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Έτσι ακριβώς είναι. Βιώνουμε το ίδιο ακριβώς πρόβλημα όπως είχαμε και πέρσι. Δεν υπάρχει σχολικό δρομολόγιο. Πέρσι όλη τη χρονιά έτσι ήσασταν, δηλαδή πώς καταφέρατε τελικά να βοηθήσετε το παιδί σας? Με τη βοήθεια της κυρίας Πρεζεράκου, αντιπεριφερειάρχη. Της Έρικας, κυρίας Έρικας Πρεζεράκου. Να τη φέρουμε αύριο εδώ την Έρικα, την αγαπητή Έρικα, για να δώσει απαντήσεις. Ναι, συνεχίστε. Λοιπόν, η οποία το έτρεξε, βοήθησε αρκετά. Ήταν θέμα το ότι δεν υπήρχε ανάδοχος για να αναλάβει το δρομολόγιο. Τέλος πάντων, μην μακρηγορώ, ξεκινήσει αρχές Νοεμβρίου τη σχολική χρονιά. Φέτος καλούμαστε πάλι να μένει με τον παππού σε ένα καναπέ, μέχρι να βρεθεί πάλι ανάδοχος, ώστε να πάει το παιδί σχολείο. Και βέβαια δεν είναι μόνο το δικό μας δρομολόγιο, είναι άλλες 3 περιοχές που δεν έχουν σχολικό φέτος. Κύριε Σπανάκη, πώς μπορεί να αισθάνεται να Θα επικοινωνήσω προσωπικά με τον Νίκο τον Χαρδαλιά που έχει την αρμοδιότητα για να δούμε πώς θα λυθεί. Εμείς ως Υπουργείο Εσωτερικών έχουμε αυξήσει και τους πόρους για τις μετακινήσεις και για τέτοιου είδους μετακινήσεις. Το λέμε και να σας πω γιατί. Επειδή εσείς δεν λέτε τους πόρους, δεν έχει δικαίωμα κανένας Χαρδαλιάς με σέμα του κύριο Χαρδαλιά να μην αξιοποιεί τους πόρους που δίνετε, γιατί φώνεστε εσείς. Και εμείς. Το συγκεκριμένο ζήτημα, μιας και γίνομαι γνώστης αυτού του ζητήματος του προβλήματος, στην κυρία Κακαρούντα θα ζητήσω να επικοινωνήσει ο αρμόδιος περιφερειάρχης. Σημαντικό, μακάρι να επιληθεί άμεσα για να μην το παιδί ούτε μία μέρα στο καναπέ, περιμένοντας να κάνει αυτό το θέμα. Πες το. Ήθελα βέβαια κάτι το οποίο θα το παλέψω με όλες μου τις δυνάμεις. Όταν παίρνει ένας ανάδοχος στο δρομολόγιο, τέλος πάντων, η συνοδός η οποία μπαίνει μέσα στο σχολικό είναι ανειδίκευτη. Δεν γνωρίζει τίποτα για τη λέξη αμαία.